Και πόσο διαφορετική είναι η ζωή σου αυτά τα 4 τελευταία χρόνια? Κοίταξε, αυτά τα 4 χρόνια, Κατερίνα, συνέβησαν και καλά πράγματα και πολύ καλά πράγματα στη ζωή μου και πολύ κακά πράγματα στη ζωή μου. Νομίζω ότι με τον Νικηφόρο δεν μας ήρθαν εύκολα τα πράγματα. Δηλαδή, από την πρώτη στιγμή που γνωριστήκαμε, συνέβησαν διάφορα. Να φανταστείς ότι όταν γνωριστήκαμε, είχαμε αποφασίσει να παντρευτούμε. Τα είχαμε όλα έτοιμα. Και τελευταία στιγμή συνέβησαν διάφορα δυσάρεστα στην οικογένεια του Νικηφόρου. Ακυρώθηκε ο γάμος. Τον αναβάλαμε, τον κάναμε μετά από ένα χρόνο. Και μετά δυστυχώς παντρευτήκαμε και μετά από ένα μήνα έχασα τη μητέρα μου με τον τρόπο που ξέρεις ότι που την έχασα. Θέλω να σου πω ότι πραγματικά αυτά τα 4 χρόνια μου ήρθανε τόσο καλά πράγματα στη ζωή μου, δηλαδή ο άνθρωπος που τώρα είμαι μαζί του, που με στηρίζει, που δεν ξέρω τι θα έκανα χωρίς τον άντρα μου. Και απ' την άλλη έχασα τον πιο σημαντικό άνθρωπο στη ζωή μου, που ήταν η μητέρα μου, οπότε ήταν 4 πολύ, πολύ γεμάτα χρόνια με τρομερές εναλλαγές, δηλαδή από τα ευχάριστα στα δυσάρεστα. Αυτό που μου αναφέρεις τώρα, νομίζω ότι όλοι είχαμε συγκλονιστεί. Βεβαίως, δράματα συμβαίνουν σε πολλές οικογένειες, σε όλο τον κόσμο. Έτσι, όλοι έχουν μια, τέλος πάντων, τη δική τους ιστορία. Αλλά αυτό το να παντρεύεσαι και ένα μήνα μετά να χάνεις τη μητέρα σου έτσι όπως την έχασες. Ήταν πολύ δύσκολο. Δηλαδή, εγώ του λέω κάποια στιγμή του Νικηφόρου να σε ρωτήσω κάτι, πότε φόρεσα τα άσπρα και πότε φοράω τα μαύρα για να πενθήσω για τη μητέρα μου. Δεν μιλάω πολλές φορές για αυτό το θέμα και δεν θέλω να μιλάω, γιατί ξέρεις, αισθάνομαι ότι είναι τόσο μεγάλο το κεφάλαιο η μητέρα του καθενός στη ζωή του, που δεν έχεις λόγια, δεν μπορείς ούτε να το πεις ούτε να το μοιραστείς, γιατί νομίζω ότι γίνεται λίγο. Αλλά πραγματικά αυτά τα 4 χρόνια που με ρωτάς ήταν 4 πολύ, πολύ γεμάτα χρόνια και νομίζω ότι με μεγαλώσανε και απότομα. Ο τελευταίος χρόνος, δηλαδή, ξέρεις, πολλές φορές λέω, πότε μεγάλωσα τόσο πολύ? Γιατί ξαφνικά όταν έχεις χάσει τη μάνα σου, νιώθεις λίγο ότι έχεις χάσει τις ρίζες σου. Δεν έχεις σημείο αναφοράς πια. Και εκεί πέρα νιώθεις ότι έχεις μεγαλώσει. Ο Νικηφόρος, με ποιον τρόπο σου στάθηκε όλο αυτό το διάστημα και σου στέκεται μέχρι και τώρα, γιατί αυτό είναι κάτι το οποίο... Αυτό δεν ξεπερνιέται. Όχι, απλώς ξέρεις τι, μαθαίνεις να ζεις έτσι. Ο θάνατος είναι κάτι που δεν μπορείς να το αλλάξεις και δεν μπορείς να το αντιμετωπίσεις, μόνο να το ζήσεις και να αφήσεις την κάθε μέρα να περνάει για να γιατρεύει σιγά σιγά τις πληγές που σου έχει αφήσει αυτό. Ο Νικηφόρος, το περιστατικό με τη μητέρα μου, ξέρεις, αντί να μας χωρίσει και να με απομονώσει, να κλειστώ στον εαυτό μου και εκείνο στον δικό του, αυτό μας ένωσε ακόμη περισσότερο. Και αυτό γιατί ο Νικηφόρος μου στάθηκε με τον πιο συγκινητικό και τον πιο ξεχωριστό τρόπο που θα μπορούσε να σταθεί ένας άνθρωπος σε μια τέτοια κατάσταση. Κάποια στιγμή το είπα στον Νικηφόρο, του λέω, Νικηφόρε, κάτι πρέπει να κάνουμε. Δεν γίνεται, δηλαδή αποκλείεται να συμβαίνουν συνέχεια πράγματα. Από εκεί και πέρα όμως, ξέρεις, το πόδι που έσπασα, το χέρι που έσπασα στην παράσταση, όλα αυτά, Κατερίνα, όταν έχει προηγηθεί το προηγούμενο, πια ξέρεις, τα αντιμετωπίζεις με γέλιο. Λες, οκ, έσπασα το πόδι, το χέρι, θα φτιάξει. Απλώς η αλήθεια είναι ότι συμβαίνουν συνέχεια πράγματα. Ναι, ναι, ναι. Συνέχεια. Με έναν ρυθμό που λες, που σε κάνει και εσένα που είσαι απ' έξω, λες, γιατί είναι παιδί με αυτό το κορίτσι, ας πούμε, γιατί έτσι, γιατί δύσκολα. Και επαναλαμβάνω, υπάρχουν άνθρωποι φυσικά που βιώνουν πολύ χειρότερα πράγματα, αλλά βλέπεις έναν άνθρωπο τόσο γλυκό όσο είσαι εσύ, τόσο χαμογελαστό όσο είσαι εσύ. Αν και βέβαια τα μάτια σου είναι γεμάτα με αυτή τη μελαγχολία που με κάνει να κλαίω, κανονικά, ειλικρινά στο λέω αυτό. Το έχω σκεφτεί.
από μέσα μου αυτό. Λέω, γιατί τι συμβαίνει. Ναι, κι εγώ το έχω σκεφτεί. Κι εγώ το έχω σκεφτεί. Πολλές φορές. Αλλά αξίζει. Λες, η ζωή συνεχίζεται αφού είμαστε καλά, υγιείς, είμαστε μαζί, ενωμένοι. Μπορούμε να τα αντιμετωπίσουμε όλα. Πω, και αυτό είναι και το καλύτερο. Και έτσι θέλω να κλείσει και αυτή η μικρή μας βόλτα στο κέντρο της Αθήνας, στο Κολωνάκι, σε αυτό το υπέροχο μέρος που νομίζω ότι θα ήθελε κανείς να έχει μαζί του τα πάντα. Είναι λίγο σαν ψεύτικο, δεν είναι? Ναι. Ναι. Καταλαβαίνω την αίσθησή σου αυτή, ότι βρίσκεσαι σαν σε ένα παραμύθι ή σε ένα αυτό μικρό που λες, όνειρο. Σε ένα παραμύθι, σε ένα παραμύθι. Τι θα ήθελες να φέρει σε εσένα το 2014? Ένα παιδί. Εντάξει, ήσουν σαφής. Ένα παιδί. Θέλω πολύ να αποκτήσω ένα παιδάκι. Με το καλό στέφωνα. Και σε ευχαριστώ πάρα πολύ που με έφερες εδώ. Εγώ ευχαριστώ. Νομίζω ήταν το ωραιότερό μου. Σε ευχαριστώ πολύ. Το φιλιάζω με τη φόρμα, λοιπόν. Ναι. Που σε κάνει να χαμογελάς με αυτόν τον τρόπο. Να έτσι. Έτσι χαμογελάει. Αυτή είναι η εντύπωση.